Γράφει. Ένα πράγμα θα πω. Τι θα πεις? Καμπανάκι. Δεν γίνεται, γιατί χωρίς. Like, καμπανάκι. Γιατί έχει γραμμηθεί το YouTube? Like, subscribe, καμπανάκι και γίνεις ευτυχισμένος. Θες να ρίξω λίγο τέτοιο έτσι? Λοιπόν, ένα λεπτό. Πόσους πόντους παίρνει το Gryffindor όταν έχει λακκό. Ούτε πιάτο. 12. Maximum. Ναι, να το φέρουμε πιο κοντά σε εμάς. Ναι. Να δω κολλά. Έχεις ξαναφάει από εδώ? Δεν έχω ξαναφάει. Έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Πού είμαστε? Σουβλάκια, χειροποίητο σουβλάκι ο Κώστας. Κάτω από τέντες, πίσω από περίπτερο. Γιατί υπάρχει το πίσω από περίπτερο, κάτι γίνεται. Είναι μυστικό. Είναι μυστικό. Κάτι γίνεται. Νομίζω δίνει boost ότι είναι το μαγαζί κρυφό Και ότι παίρνει boost. κάτι γίνεται σωστά. Ναι. Βρήκα άλλο ένα μαγαζί πίσω από περίπτερο, το οποίο δεν έχω φάει όμως. Ποιο? Τότε πίσω από περίπτερο, γυράδικο Διογέννης, κάτι τέτοιο. Διονύσης. Θα είναι καλό σίγουρα. Κάτι τέτοιο. Θα είναι καλό σίγουρα. Πίσω περίπτερο κρυφό Γυράδικο Διογέννης. για να είναι ανοιχτό ακόμα και να μην είναι αποθήκη. Σωστά. Καλό. Παίξε μπάλα. Μαλάκα, ένιωσα ότι βγήκε όλη η αλήθεια μπροστά. Βγήκε. Γιατί είναι, μαλάκα, τι γίνεται εδώ. Explore. Ναι, Θα στανιάρεις. ναι. Φέρε ρε τσίνα. Χωρίς να τσίνα δεν πας πουθενά κάτι. Έκανα την Κορίνα να τσιμπούσει προχθές από εδώ στο σπίτι σου βλάγια ο Κώστας. και Έκλειφε τις λαδόκολλες έτσι. Τρελάθηκε. Ωραία. Έχει και αληθινό. Ναι. Αυτό είναι καλύτερο, βασικά δεν ξέρω τι βάζουμε. Γιατί? Δεν ξέρω, κάτι βάζουμε. Εγώ. Να ξεκινήσουμε από το σουβλάκι. Πατάτα. Μην είσαι πεπέγκας. Καταρχάς, Πρέπει να... μετρημένο. Πατάτα τρου κομμένη στο χέρι. Άντε γύρω. Εντάξει. Φρέσκα. Καλή. Κρεμμύδι εδώ έκοψε μια Ναι. μισή σαλάτα, πάρε να φας και μια σκάζ. Σλαβόκολα παρά και όλα καλύτερα. $2005. Πόσο κάνει? Πόσο κάνει? Ένα. 2 ευρώ. 1 ευρώ. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει αυτό που λέει. Δεν γίνεται. 1,5. Τι 1 ευρώ ρε μαλάκα? 1 ευρώ εδώ, 1,30 delivery. Δηλαδή άμα έρθω εδώ και πάρω 10 σουβλάκια με 10 ευρώ. Ψέμα. Μαλάκα top σουβλάκι. Το καλύτερο σουβλάκι γευστικά στην πόλη. Και σε τιμή 1 ευρώ. Σε κάρβουνο. Ποιος έχει κάρβουνα τώρα? Μόνο εδώ. Τρελό μαλάκα. Πλέον οτιδήποτε μαγαζί ακούω που έχει μείνει τόσα χρόνια δεν γίνεται να μην είναι καλό. Ισχύει. Να φάμε, Είναι πολύ παλιό. φάμε λίγο σουβλάκι κοτόπουλο. Πάμε λίγο να το τελειώσουμε να φύγει από τη μέση. Να δούμε τι γίνεται. Κίτρινο. Έχει μαρινάδα μουστάρδα. Σίγουρα. Εντάξει, η αλήθεια είναι λίγο μικρό. Ευρώ! Και φουλ γευστικό. Ναι, είναι πάρα πολύ γευστικό. Μαλακό και ζουμερό. Καλό φαγητό. Βασικά, αυτό. Ωραία. Να σε ρωτήσω κάτι. Ωραία. Υπάρχει περίπτωση μία μέρα να μην μαλώσουν στην Αγίου Δημητρίου? Όχι. Και γιατί όλα τα μαγαζιά είναι από αυτή τη μεριά του δρόμου και όχι από εκείνη? Και εξάλλου ρίδα. Σταματάς, τριπλοπαρκάρεις, όμορφα πράγματα. Βασικά μου αρέσει που είναι μικρά και διαχειρίσιμα. Γιατί όπ, επόμενο, θα αφήνεις, σου βλέπεις. Άλλη γύρω. Κανονικά ήθελε και λίγο μπούκοφ έτσι. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να φας το καλύτερο σουβλάκι της Θεσσαλονίκης? Δεν υπάρχει αυτό που λέει. Ωραία, έφαγες το καλύτερο σουβλάκι? Το καλύτερο σουβλάκι της Θεσσαλονίκης? Ναι. Όχι. Πού είναι το καλύτερο? Δεν ξέρω. Είναι... Άρα το έφαγες. Ξεχνάω, έχω πρόβλημα. Δεν γίνεται κάθε μέρα να το Πάρε λέω. και το. Λοιπόν, εδώ. Καλό. It's alive. It's alive. Φαίνεται καλό. Πάθε το explore. Ωραία. Αυτό εδώ τώρα. Τέλειο. Θέλεις.
1 κιλό τζατζίκι και 1 κιλό πάπρικα. Και με ένα κουτάλι θα τρως ένα τέτοιο και μια κουταλιά από το καθένα. Επειδή δεν θυμάμαι τα περισσότερα Ναι. που γίνονται, Αγλέος TV, σουβλάκια στην πόλη μου. Κλακ. Ναι. Όλα. Σειρά. Ποιο είναι, εδώ ξαναπάμε. Ναι. Λέω πίτσα. Μαλάκα, έχουμε τον απόλυτο οδηγό της πόλης. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο ολοκληρωμένος οδηγός της πόλης από εμάς. Πώς πρέπει να φτιάξουμε κανένα application. Άμα έχει κανείς από εσάς skills να φτιάξει application, Αγλέωρας TV, κοινωνήστε μαζί μας να κάνουμε δουλειά. Να βγάλουμε λεφτά μαλάκα. Θα είναι μια λίστα που απλά θα ανανεώνεται. Ναι. Με σειρά προτεραιότητας σου, με συνόμου. Τι εννοείς? Ο καλός θα είναι πάνω. Ή αυτός που πληρώνει. Έτσι. Έχω βάλει λίγο bait με το λουκάνικο. Πάρε το σουβλάκι. Πρέπει να πάμε το μισό και να συνεχίσουμε. Πάρε σουβλάκι πρώτα να παίξεις ένα. Ναι. Έχουμε κι άλλο μετά. Καλό. Απόλυτο ψήσιμο πράγμα. Λιώνει, ρε. Τι βάζει, μαλάκα? Βάζει λίπος από πάνω και το αλήφι. Μπορεί. Πολύ καλό. Γιατί όλα αυτά τα μαζιά δεν γίνονται μοντέρνα και είναι έτσι? Γιατί έτσι πρέπει να είναι. Αν γίνουν μοντέρνα χάνουν. Θα αλλάξει και η γεύση. Γιατί? Γιατί στο μοντέρνο θα έρθει η κυρία με τη γόβα να φάει μπραντς. Brunch! Εδώ θα έρθει ο Τάκης με τη γογό. Πιάζε. Αχ, μπράβο Τάκη μου. Θα πιάσω 2 κιλά σουβλάκια. Εντάξει, μα extreme. Μέχρι και αφέντη πήγε 1,5. Αυτοί μείναν πίσω στο χρόνο. Δεν μπορεί ο κόσμος να ανταπεξέλθει την ακρίβεια. Εδώ 1 ευρώ. Πώς και. Κυριευτικό. Δεν σου δίνει σκελί. Ωραία. Σου δίνει μαλάκα κρεατάρα. Ψέμα μαλάκα. Εδώ είναι για καλοκαίρι. Ήλιο, Απόγευμα. ζέστη. Όχι. Απόγευμα. Μόλις έχει φύγει ο ήλιος και παραγγέλνεις λαδόκολλες, Μπράβο. φέρε μου 20 σουτζουκάκια και 20 σουβλάκια να γίνουν. Και χαχαχα και δώσου τη ρετσίνα. Με γυαλί. Γιατί ακόμα χτυπάει τη Ναι, γυαλιά. ναι. Αυτό ακριβώς. Και μετά γήπεδο. Με κοιτάει σαν το σαλάμι που ήθελε να φάει ο Πύρος. Ναι. Φάε με Πύρο, φάε με. Ωραία, μαλάκα. Γιατί, τι είναι αυτό, τι λουκάνικο είναι? Καραμανλίδικο. Ωραία. Πασόκ. Ναι. Και μαλώνεις με το πίσω τραπέζι γιατί μιλάνε για. Δεν είναι του κόμματος. Ξέρεις τι θυμάμαι? Είναι σαν αυτά που θυμάσαι όταν μας πήγαν εκδρομή οι γονείς μας. Ναι. Δεν πηγαίναμε σε μαγαζιά, τρώγαμε τέτοια αλλά δεν καταλαβαίναμε την αξία της. Ναι, αυτό. Τώρα πάρ' το. Οι γονείς μας ήταν και εμείς παίζαμε. Ναι. Τώρα, τι παίζουμε για τελευταίο, σουσκάκι ή σουβλάκι? Τώρα είναι η φάση που δεν ξέρεις τι θέλεις. Ναι, να φας είναι τελευταίο. δύσκολο. Είναι Είναι δύσκολο, δύσκολο. είναι δύσκολο. Εγώ είμαι σε φάση που θα παραγγείλω 20 τέτοια, θα πάρω στο σπίτι αφού κάτω. Λαδόκολα μαλάκα. Να ανοίξω ένα ωραίο θέμα. Για άνοιξε. Γεωργιάδη Μαλαματίνα. Για τι φάση, σε τι κατάσταση? Δηλαδή, σε κατάσταση Δεν υπάρχει αυτό που είμαι λες. με την παρέα να βγούμε ή Αυτό, σε αυτό κατάσταση... να το πει ο λογικός άνθρωπος. Δεν είσαι μαλάκα, δεν έχεις τα πράγματα. Ή θα είσαι φανατικός από το ένα από το άλλο. Ελλάδα Όχι, είσαι. όχι, όχι. Δεν είσαι Γερμανία να πεις που είναι το καλύτερο. Όχι. Μαλαματίνα ή Γεωργιάδη. Μαλαματίνα. Μαλαματίνα κι εγώ. Είναι πιο νερό αυτή η Γεωργιάδη. Είναι πιο εύκολο πιο τι. Μαλαματίνα είναι δηλαδή, πιο. με κοπέλα και άνα πιούμε μωρό με ένα κρασάκι, πάμε και μια ρετσίνα. Ναι. Γεωργιάδη. Πόσο κλασικό. Μαλάκα, αν δεν λέω ρωτήσει λαδόκολα, Ισχύει. που θα λέω. Σουβλάκι ή σουτζουκάκι? Αφού το πιάσει τώρα, δεν έχει γυρισμό. Κάτι βάζει πέρα. Λίπος. Από προβατίνα. Κάτι πεντανόσιμο βάζει. Μαλάκα είναι πάρα πολύ νόστιμο. Μαλάκα είναι το πιο νόστιμο σουβλάκι. Ναι. Γιατί? Πάμε μαλακό, σουβί. Μόνο με σουβί μπορείς να έχεις τόσο μαλακό κορές. Όταν στο φέρνει delivery τι κάνει? Τα βάζει πάνω στα ψωμιά Και πανιάζουν. και πανιάζουν. Στοιχισμένος άνθρωπος. Μαλάκα νιώθω λες και έχω πάρει επιδότηση για τα χωράφια μου. Είμαι πασό. Πρέπει όμως να δημιουργήσεις την απόλυτη συνθήκη. Δηλαδή
Έχει πέσει λίγο ζουμάκι εδώ, το γεμίζεις. Παίρνεις και κεφαλοτήρι. Βάζεις από πάνω το σουζουκάκι. Ελάχιστο λεμονάκι. Έτσι για το ψέμα. Εγώ κύριε. Ωραίο, καλό. Ωραία. Και μια πατάτα έτσι ας πούμε για το αού. Αν ζούσα μόνος μου θα τρώγα και κρεμμύδι. Δεν τρώω παντόφλα τώρα, οπότε. Ωραία. Αυτό εδώ 50 ευρώ. Στην Αμερική το πουλάω αυτό. Ναι, πάμε να εξορίσουμε στην Αμερική. Τι κάνουμε. Τι κάνουμε με τη ζωή μας, πες μου. Έχουν πάει όλοι οι μουσουλμάνοι, οι Ιουδαίοι από εδώ, έχουν ανοίξει. Μαλαγίες. Καλά κάνουν ρε, όχι ρε. Έχουν τα δικά τους τα θέματα και βγάζουν λεφτά στην Αμερική. Και εμείς καθόμαστε εδώ. Και τρώμε σουβλάκια στον Κώστα. Για να στέλνουμε μηνύματα στο 4. Άμα ανοίξεις ένα μαγαζί και πουλάς μόνο τέτοια. Ψωμί, τσόφτε. Ψωμί, τσόφτε. Και φτεδάκια. Μόνο. Με λέγα αυτό, ψωμί, τυρί, Και φταίει. πατάτα και φταίει. Αυτό εδώ και το πουλάς. Γρήγορα όμως έτσι όποιος είναι στο χέρι. Πόσα λεφτά μπορεί να. Μαλάκα πάρα πολλά λεφτά. Να τα πουλάς $1 στην Αμερική. Μπορείς. $1 το ένα. Εκατομμύρια. Να είσαι downtown New York, Δεν μπορείς να σε σκοτώσεις. δίπλα από τους Πορτορικανούς. Θα σε σκοτώσουν. Θα σε φάνε οι μαφίες Θα εκεί. σε φάνε οι Πορτορικανοί. Ισχύει. Οι Μεξικάνοι και αυτοί θα σε φάνε που είναι Ναι. εκεί και. Ναι. Αν πας Greek Town, Πακιστάν και αυτοί θα σε φάνε. όλοι. Storia και ξέρω εγώ. Και υπάρχουν ήδη. σε φάνε οι Έλληνες. Και τους φάνε οι Έλληνες. Δεν μπορείς, μόνο εδώ μπορείς. Μόνο. Ή στον Καναδά που είναι πιο φιλήσυχα τα πράγματα. Μαλάκα, θα το δοκιμάσω στο σπίτι. Θα δω, μπορώ να βγάλω το τέλειο και να τα λύφω από πάνω έτσι με Πρέπει να λύση. λύσεις εδώ, πρέπει να λύσεις εδώ. Δεν θα σου πει ποτέ ρε μαλάκα. Ποιο είναι το μυστικό αυτό που κάνει έτσι κλάκα που κάνει. Τι είναι αυτό, τι Δεν κάνει. ξέρω, μυστικό. Μήπως φτιάχνει ζωμό σαν τον Άκη. Το βακιουμάρι και το έχει και το χρησιμοποιεί. Καλά. Εδώ παλιά, τώρα το έχουν αναλάβει τα παιδιά. Ένας παππούς. Σίγουρα ήταν πιο νόστιμο. Έτσι όπως είναι σήμερα. Δεν πάει πιο Πρέπει να νόστιμο έκανε όμως. τέτοιο, πρέπει να το έκανε μεταλαμπάδευση, να έκανε έτσι το χέρι σαν τζεντάι. Ναι. Και να να τα κάνει ένα μετέφερε όλα. ρούφιξο άλλος έτσι στη γνώση. Ναι, ναι. Και αν την πήρε. Και ήταν εδώ μαλάκα, θυμάμαι έτσι πριν μια δεκαετία ας πούμε. Μόνο έτσι Πασόκ Νέα Δημοκρατία. Εννοείται. Και μαλώναμε το στο τραπέζι, καθόταν αυτοί εδώ και πίσω ήταν οι άλλοι και μαλώνανε χωρίς να τους κοιτάνε όμως. Αυτό που φωνάζεις και. Ναι, και κάθεσαι έτσι. Ότι δεν ξέρω ποιος πίνεις ακούει. και ναι, και μιλάει. Καλό. Υπήρχε μια πιο έξαψη τότε. Ξέρεις δεν πέρασε. Τι, Κάτι πολύ δυνατό να. Αυτό θα έλεγα. Δεν πέρασε μηχανάκι να μας χαλάσει τον ήχο Αγγλέα TV. Να μας πέρασε στο τέλος το μπαλάκι. Like, share, subscribe, μια. Καμπανάκι. ελάτε να φάτε στον Κώστα. Τουλάχιστον μπαλάκι. Ναι. Τι με τα επαγγελματίες. Έρχεσαι, λες μια λαδόκολα και βάλε εσύ ό,τι θες. Ό,τι σου κατεβάσει πες το ωραία είναι όλα. Θες να έχει και. Μαλάκα δεν πήραμε Δεν είχε αληθές. πανσετάκια ρε μαλάκα. Δεν είχε αληθές. Δεν πήραμε αληθές. -10.